Ειδοποίησε το δικό μας σκάφος του λιμενικού το πολεμικό πλοίο, ήρθε το πολεμικό πλοίο εκεί και έτσι υποχώρησε το τουρκικό. Ήρθε το πολεμικό πλοίο, έκαμε μία βόλτα. Ναι. Έρχεται κοντά στον καπετάνιο του τουρκικού και του λέει: «Για δες, είσαι σε ελληνικά εδάφη και πρέπει να φύγεις». Mm-hmm. Και αναγκάζει ο καπετάνιος, του λέει ο Τούρκος. Ναι, ναι. «Να φύγω, φύγετε», λέει, «εσείς, όχι εγώ». Και αναγκαστήκαμε, φύγαμε εμείς. Κύριε Βεζιρόπουλε, θέλω να τα θυμηθείτε καλά και να μας τα πείτε ακριβώς όπως είναι, γιατί ξαναλέω, είναι λεπτά και σοβαρά πράγματα αυτά. Φύγατε εσείς ή φύγανε οι Τούρκοι? Εμείς φύγαμε. Το τουρκικό ήταν εκεί, μας έκανε μία βόλτα. Έκανε βόλτα γύρω από το νησί, από την Ήμια. Γύρω από τη Βάρκα. Γύρω από τη Βάρκα. Η Βάρκα σας πού ήταν? Ήταν στην Ήμια, μήπως είχατε εσείς περάσει σε τουρκικά νερά? Τι ακριβώς είχε γίνει? Θέλω να ακριβολογήσουμε. Καταλαβαίνετε και εσείς και όλοι. Η βάρκα σας πού ήταν εκείνη την ώρα που φύγατε? Δεν σ' ακούω. Δεν μ' ακούτε. Θα προσπαθήσουμε να μ' ακούσετε. Η βάρκα ήταν. Πού ήταν η βάρκα? Η βάρκα ήταν στα Ήμια. Αλλά πήρε διαταγή να φύγουμε. Και όταν φύγαμε εμείς, μαζί με τη βάρκα, του λέω, ακολούθαμε να μην με φέρει καραμπόλα για να με βουλιάξει. Μας έκανε δύο βόρτες μέχρι που να πάνε στην Καλόλυμνο. Το τουρκικό πλοίο σας παρενοχλούσε? Το τουρκικό, ναι. Και δεν ανεβήκατε εσείς δηλαδή τότε πάνω στο νησί, πήρατε την εντολή και γυρίσατε πίσω? Όχι, εγώ ανέβηκα. Ανεβήκατε? Ανέβηκα πάνω. Ναι. Γιατί φώναζε αυτός, κάνετε ό,τι κάνετε, λέει, και φευγάζε. Και αναγκάστηκα να βγω εγώ έξω, να αδειάσω τα μπετόνια, το νερό. Και μετά έφυγα εγώ. Και μετά φύγατε. Και έφυγε και το τουρκικό πλοίο. Πόσο καιρό, πότε περίπου έγινε αυτό, θυμάστε? Γι' αυτό σου λέω, είναι περίπου τρεις μήνες είναι. Δηλαδή μετά τα Χριστούγεννα. Από τότε και μετά δεν παρουσιάζεται καθόλου αυτό. Ναι, ναι, έχουν παρουσιαστεί καθόλου. Εσείς λοιπόν θα ξαναπάτε την Πέμπτη να ποτίσετε τα ζώα σας εκεί και πηγαίνετε, λέτε, μια-δυο φορές τη βδομάδα τώρα αυτό το διάστημα. Ναι, ναι, κάθε εβδομάδα πάω, πρέπει, γιατί πίνουν νερό τώρα. Μάλιστα. Εγώ έχω τώρα μισό τόνο νερό μέσα για να πάω. Πάρω. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βεζιρόπουλε. Ευχαριστούμε πολύ και καλό σας βράδυ. Να επιστρέψουμε στην κουβέντα μας. Να δούμε ξανά τους δύο προσκεκλημένους μας. Θα λένε χαχα. Ωραία πλάκα σήμερα, είδες τι είπα? Εγώ τον σέβομαι τον κύριο Καραμαλή και θα τον σέβομαι ακόμη κι αν αυτός δεν μας σέβεται. Αλλά όχι όμως και να μας περνάει για ηλίθιους, έτσι δεν είναι? Και φαντάζομαι πλέον ούτε το εκλογικό σώμα της δεξιάς δεν είναι ηλίθιο. Ο κύριος Πάγκαλος δεν άφησε έξω από την κριτική του και τους πνευματικούς ανθρώπους και ιδιαίτερα τον κύριο Λαζόπουλο, παίρνοντας αφορμή τις θέσεις που έχει αναπτύξει στο θέμα της Γιουγκοσλαβίας. Ο Θόδωρος Πάγκαλος δεν ξέχασε και τον πρώην Υπουργό Εξωτερικών, Αντώνη Σαμαρά, για την πολιτική που άσκησε στα εθνικά θέματα. Ένας συνάδελφος, το οποίο δεν θέλω να πω το όνομα γιατί ήταν μια προσωπική συζήτηση, μου είπε, αυτό μου λέει το παράξενο χλωμό παιδί της Νέας Δημοκρατίας, γιατί δεν μιλούσε ποτέ στο Συμβούλιο? Ξέρεις, μου λέει, όταν, επειδή ξέρω, μου λέει, τις θέσεις που έχετε στην Ελλάδα, όταν ήρθε η Σλοβενία περίμενα κάτι να πει. Και μάλιστα περίμενα κάτι να πει για να πω κι εγώ κάτι. Και δεν μίλησε. Και όταν ήρθε η Κροατία, πάλι δεν μίλησε. Στο σημείο αυτό θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα είμαστε σε λίγο μαζί με άλλες ειδήσεις και φυσικά με τις αθλητικές ειδήσεις της ημέρας και τον Νίκο Γέμελο. Τρεις καινοτομίες περιείχε το Ευρωψηφοδέλτιο των Φιλελεύθερων που παρουσίασε σήμερα ο πρωτοτικός μαραθώνιος για την εξέβρεση ειρηνικής λύσης. Στο τραπέζι των 15 Υπουργών Εξωτερικών το σχέδιο των 8. Πρόταση για εκεχηρία 48 ωρών μεταφέρει ο Γιώργος Παπανδρέου. Κώστας Σιμίτης, είμαστε αντίθετοι στην επέμβαση χερσαίων δυνάμεων. Ο πόλεμος πρέπει να τελειώσει το ταχύτερο δυνατόν. Συνάντηση του Πρωθυπουργού με τον νέο Πρόεδρο της Κομισιόν, Ρωμάνο Πρόντι. Καταδίκη από όλο τον πολιτικό κόσμο για το τυφλό χτύπημα με ρουκέτα εναντίον της οικίας του Γερμανού πρεσβευτή. Σημαντικά στοιχεία στα χέρια της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας. Νέο πολιτικό σκηνικό στο Ισραήλ. Στις κάλπες πάνω από 4 εκατομμύρια Ισραηλινοί. Προβάδισμα στον ηγέτη των εργατικών, Εχούντ Μπαράκ, δίνουν τα προγνωστικά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η μέγενη του χρόνου πιέζει διπλωμάτες και στρατηγούς και το ΝΑΤΟ βρίσκεται ενώπιον του διλήμματος βομβαρδισμοί ή χερσαία επέμβαση στο Κωσυφοπαίδιο. Το πολιτικό κόστος και η παράταση του πολέμου, στον οποίο όλο και περισσότεροι άμαχοι χάνουν τη ζωή τους, προβληματίζουν πολλές δυτικές κυβερνήσεις. Οι 15 αναζητούν ειρηνευτική φόρμουλα, ενώ ο Γιώργος Παπανδρέου μεταφέρει τις ελληνικές προτάσεις σε Παρίσι, Ουάσιγκτον και Μόσχα.
Αν και τα σενάρια για ενδεχόμενη χερσαία επέμβαση επανέρχονται με ολοένα και μεγαλύτερη συχνότητα, οι προσπάθειες αναζήτησης διπλωματικής λύσης δεν εξαντλούνται. Οι Υπουργοί Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης συναντώνται στις Βρυξέλλες μαζί με το Ρώσο ομολογό του σε μια κοινή προσπάθεια εξέβρεσης πολιτικής λύσης στον πόλεμο στη Γιουγκοσλαβία. Τροφή για επαναφορά των σενάριων περί αποστολής χερσαίων δυνάμεων στο Κωσυφοπαίδιο έδωσε ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών. Ο κ. Κουκ, αποκρισταλώνοντας τις διαθέσεις της χώρας του, επισήμανε ότι το ΝΑΤΟ είναι έτοιμο να περάσει στην επόμενη φάση των επιχειρήσεων μόλις μειωθεί η αντίσταση του Γιουγκοσλαβικού στρατού. Η Ουάσιγκτον δέχεται πιέσεις από τους στρατηγούς της να ανάψει το πράσινο φως για την αποστολή των χερσαίων δυνάμεων. Προς αυτήν την κατεύθυνση πιέζει και ο πρώην αρχηγός των Αμερικανικών Ενόπλων Δυνάμεων, Colin Powell, με το επιχείρημα ότι οι αεροπορικές επιχειρήσεις είναι ανεπαρκείς και αφήνουν περιθώρια ελιγμών στο Μιλόσεβιτς. Πάντως, το ΝΑΤΟ πραγματοποιεί τις αεροπορικές επιχειρήσεις του κάθε μέρα με μεγαλύτερη σφοδρότητα. Ισχυρές εκρήξεις στη διάρκεια της νύχτας και τα ξημερώματα συμπλώνησαν την πρωτεύουσα Πρίστινα του Κωσυφοπεδίου και μεγάλες πόλεις της Σερβίας. Ασφυκτικές πιέσεις ασκούν οι στρατηγοί του ΝΑΤΟ στην Ουάσιγκτον να δώσει το πράσινο φως για χερσαία επέμβαση στο Κόσοβο. Πάντως, το Πεντάγωνο προβληματίζεται και δεν επιτρέπει να χρησιμοποιηθούν στις επιχειρήσεις τα ελικόπτερα Απάτη. Ο βασικός υπέρμαχος της χερσαίας επίθεσης είναι ο Τόνι Μπλερ, ο οποίος μάλιστα φέρεται δυσαρεστημένο επειδή ο πρόεδρος Κλίντον κόλλησε εργή. Ο αγγλικός τύπος επιμένει από χθες ότι υπάρχει σοβαρή διάσταση απόψεων του Λονδίνου με την Ουάσιγκτον και με την υπόλοιπη Ευρώπη στο θέμα της εμπλοκής των χερσαίων δυνάμεων στον πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία. Ο Βρετανός Πρωθυπουργός Τόνι Μπλερ εκδηλώνεται κατηγορηματικά υπέρ της συμμετοχής των χερσαίων δυνάμεων, ενώ ο Αμερικάνος Πρόεδρος Μπιλ Κλίντον εμφανίζεται ακλόνητα αντίθετος, φοβούμενος τις αντιδράσεις της κοινής γνώμης και του Κογκρέσου, αλλά και το σύνδρομο του Βιετνάμ. Σύμφωνα με δημοσιεύματα στον Βρετανικό τύπο, ο Βρετανός Πρωθυπουργός αισθάνεται ότι στην κρίσιμη αυτή στιγμή τον αφήνει ακάλυπτο ο φίλος του στο Λευκό Οίκο. Πάντως, η επίσημη βρετανική πλευρά διαψεύδει ότι υπάρχει διάσταση απόψεων για την Ουάσιγκτον. There is, Mark, no ideological dispute about the need for ground troops. Indeed, both the United States and the United Kingdom and many of our allies have been committed to providing ground troops to secure a ceasefire in Kosovo ever since the Rambouillet talks and before this conflict began. Ωστόσο, ο πρωτοσέλιδος τίτλος σήμερα της Έγκυρης και ανεξάρτητης εφημερίδας Independent λέει ότι ο Τόνι Μπλερ έχει απομονωθεί στο θέμα της εμπλοκής των χερσαίων δυνάμεων. Έγκυρη πηγή του ΝΑΤΟ φέρεται να δήλωσε στην εφημερίδα Independent ότι η Ουάσιγκτον δεν βρίσκεται καθόλου κοντά στο να δεχτεί τις χερσαίες δυνάμεις, το ίδιο και η Γερμανία. Και μην ξεχνάτε, προσθέτει η ίδια πηγή του ΝΑΤΟ, ότι η εμπλοκή των χερσαίων δυνάμεων στον πόλεμο θα έχει άγνωστες επιπτώσεις από την πλευρά της Ρωσίας και μπορεί να προκαλέσει σοβαρή κρίση στις κυβερνήσεις της Ιταλίας, της Ελλάδας και της Τσεχίας. Για το γεγονός ότι δεν πρόκειται να κερδίσει τον πόλεμο στο Κόσοβο χωρίς τη χρήση χερσαίων δυνάμεων, έχει ενημερωθεί από το Πεντάγωνο ο Αμερικανός Πρόεδρος Μπιλ Κλίντον. Σύμφωνα με το περιοδικό Newsweek, το Γενικό Επιτελείο Ενόπλων Δυνάμεων των ΗΠΑ έστειλε επιστολή στον Υπουργό Άμυνας William Cohen, στην οποία τονίζονταν ότι μόνο χερσαίες δυνάμεις θα εγγυηθούν την επίτευξη των πολιτικών στόχων που έχει θέσει η κυβέρνηση Κλίντον. Σύμφωνα με το περιοδικό, ο χερσαίος πόλεμος θα πρέπει να ξεκινήσει τον Αύγουστο, έτσι ώστε να βοηθήσει τους πρόσφυγες να επιστρέψουν στα σπίτια τους πριν αρχίσει ο χειμώνας. Με αυτή τη λογική, η συγκέντρωση των χερσαίων δυνάμεων του ΝΑΤΟ, σύμφωνα με το περιοδικό, θα πρέπει να αρχίσει στις αρχές Ιουνίου. Την ίδια στιγμή, προβλήματα έχουν αρχίσει να παρουσιάζονται μεταξύ της Συμμαχίας και του Αμερικανικού Πενταγώνου. Αξιωματούχοι του Πενταγώνου αναφέρουν ότι ο διοικητής της Συμμαχίας, στρατηγός Κλάρκ, πιέζει τις Ηνωμένες Πολιτείες να δώσουν το πράσινο φως για τη χρήση των επιθετικών ελικοπτέρων Απάτσι στις επιχειρήσεις στο Κόσοβο. Οι αντιρρήσεις για τη χρήση των ελικοπτέρων προέρχονται από την ηγεσία του στρατού στο Αμερικανικό Πεντάγωνο, καθώς και από τον Υπουργό Άμυνας William Cohen και τον Αρχηγό των Ενόπλων Δυνάμεων, στρατηγό Σέλτον, οι οποίοι με χθεσινές δηλώσεις τους επιχείρησαν να διασκεδάσουν τις εντυπώσεις γύρω από την διαφωνία για τα Απάτσι. Should the Apache be necessary under certain conditions, it'll be used. But right now we're doing a great job with our current capability. Η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων θεωρεί ότι η απόφαση του Αμερικανού Πρόεδρου να αποκλείσει από την πρώτη στιγμή την πιθανότητα αποστολής χερσαίων δυνάμεων έχει εμπλέξει τις αμερικανικές δυνάμεις σε μια πολεμική στήραξη, στην οποία οι επιλογές είναι περιορισμένες.
Επικριτικός απέναντι στην πολιτική των αεροπορικών επιδρομών εμφανίστηκε και ο πρώην αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων, στρατηγός Colin Powell. It may work. I mean, the Serbians are taking one terrible beating, but so are the Kosovars, and it is a very expensive proposition. In due course, Milosevic may blink. Όπως είπε ο στρατηγός, η επιχείρηση των βομβαρδισμών μπορεί να δουλέψει, αλλά είναι στα χέρια του Μιλόσεβιτς το πότε θα στεφθεί με επιτυχία. Δεν τίθεται θέμα ελληνική συμμετοχή σε χερσαίες επιχειρήσεις, επανέλαβε ο Πρωθυπουργός μετά τη συνάντησή του με τον πρόεδρο της Κομισιόν, Ρωμάνο Πρόντι. Ο κ. Σιμίτσης υπογράμμισε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να υποβάλει συγκεκριμένες προτάσεις και να αναπτύξει ολοκληρωμένη πολιτική για την ανασυγκρότηση των Βαλκανίων. Ο Πρωθυπουργός και ο νέος πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής εξέφρασαν την υποστήριξή τους στις διπλωματικές πρωτοβουλίες που έχουν αναλυθεί για την πολιτική επίλυση της κρίσης στο Κωσυφοπαίδιο. Ο Κώστας Σιμίτης επανέλαβε ότι η Ελλάδα δεν πρόκειται να μετάσχει σε ενδεχόμενες χερσαίες επιχειρήσεις. Εμείς είμαστε της άποψης ότι ο πόλεμος πρέπει να τελειώσει το ταχύτερο, ότι πρέπει να συνεχιστούν οι προσπάθειες οι οποίες έχουν ξεκινήσει για την ειρηνική επίλυση, για την εξέβρεση μιας λύσης, προσπάθειες οι οποίες αυτή τη στιγμή επικεντρώνονται στη Φινλανδία και θα γίνουν σχετικές συζητήσεις την επόμενη Τρίτη. Ο κ. Παπανδρέου, ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδος, θα βρίσκεται στο Ελσίνκι την Τρίτη το απόγευμα και θα έχει συζητήσεις με τους πρωταγωνιστές, οι οποίοι θα βρίσκονται εκεί. Για μας δεν υπάρχει θέμα χρησιμοποίησης των χερσαίων δυνάμεων. Sono stato in stretto contatto con il presidente finlandese, con Cerno Mirdin, e io mi auguro che gli spiragli aperti possano dar luogo a una composizione del conflitto. Κώστας Σιμίτης και Ρωμάνο Πρόντι συμφώνησαν ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή πρέπει να αποτελέσει το μοχλό της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Συζήτησαν για τα χαρτοφυλάκια, χωρίς να αναφερθούν σε ονόματα υποψηφίων. Οι σχετικές αποφάσεις θα πάρθουν μετά τις ευρωεκλογές της 13. Έχουν τελευταίο λόγο. Εκείνο που πραγματικά μπορούμε να πούμε είναι ότι αυτή τη στιγμή στο ΝΑΤΟ βρισκόμαστε σε αναμονή της λύσης των αντιθέσεων που υπάρχουν στην Αμερικανική κυρίως πλευρά. Γιατί και μέσα στην Αμερικανική κυβέρνηση έχουν διαμορφωθεί δύο απόψεις. Από τη μια, ακόμα και ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Κοέν, είναι αντίθετος αυτή τη στιγμή, δεν δίνει την έγκρισή του στην χρήση των Απάτσι, τα οποία φυσικά θα είναι πολύ πριν από τη χρήση των χερσαίων δυνάμεων, επηρεάζοντας ένα πολύ μεγάλο βαθμό και τον πρόεδρο της, των ΗΠΑ, ενώ από την άλλη η Υπουργός Εξωτερικών, η κυρία Albright, φαίνεται ότι συμπλέει με τον Άγγλο ομολογό της, τον κύριο Ρόμπιν Κουκ. Τον κύριο Κουκ, ο οποίος μεταβαίνοντας αύριο στην Ουάσιγκτον, θα προσπαθήσει να πείσει, όπως λένε εδώ οι πηγές μας, να πείσει την Αμερικανική πλευρά να προχωρήσει στη χρήση των χερσαίων δυνάμεων. Βεβαίως πρέπει να πούμε ότι η άποψη αυτή της Βρετανικής, της Μεγάλης Βρετανίας, είναι σύμφωνη με την, έρχεται να συμφωνήσει με την άποψη των στρατηγών του ΝΑΤΟ, και εδώ βέβαια να πούμε ότι υπάρχει μία διαφορετική αντίληψη και μία διχογνωμία και μέσα στους κόλπους του ΝΑΤΟ μεταξύ της πολιτικής και της στρατιωτικής πλευράς. Ο στρατηγός Κλάρκ επιμένει στην χρήση των χερσαίων δυνάμεων και μετά από τη 15η κόλαση που έχει υποσχεθεί στη Ιουγκοσλαβία με ένταση των βομβαρδισμών, αναμένεται να προχωρήσει σε ακόμα πιο έντονες μορφές, όπως για παράδειγμα στη χρήση των ελικοπτέρων Απάτσι, για τα οποία βεβαίως δεν έχει ακόμα την έγκριση. Έχει όμως, όπως μάθαμε σήμερα, παραγγείλει άλλα 24 Απάτσι από την Αμερική για να προσθεθούν στα ήδη υπάρχοντα 22. Να πούμε ακόμη ότι ένα από τα στοιχεία τα οποία έχουν σημασία είναι ότι το ΝΑΤΟ αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με πληροφορίες μας, είναι έτοιμο από πλευράς σχεδίων για τις χερσαίες επιχειρήσεις, και πλέον από εδώ και στο εξής πραγματικά αναμένεται η Αμερικανική βούληση για να προχωρήσει συζήτηση, φυσικά γιατί χρειάζεται απόφαση για το θέμα αυτό, και σε επίπεδο συμβουλίου και σε επίπεδο δηλαδή ΝΑΤΟ. Μάλιστα. Πάντως έχουμε διάσταση απόψεων στον Αμερικανικό παράγοντα. Μικροκίδη, να σε ευχαριστήσουμε. Τις ελληνικές θέσεις για διπλωματική διέξοδο στη Ιουγκοσλαβική κρίση μεταφέρει στη Σόφια ο Άκης Χατζόπουλος. Θέμα των επαφών του Υπουργού Εθνικής Άμυνας με τη βουλγαρική κυβέρνηση αποτέλεσε και το μεταπολεμικό τοπίο στα Βαλκάνια.
Ελλάδα και Βουλγαρία συμφωνούν ότι πρέπει να ενισχυθούν οι διπλωματικές πρωτοβουλίες για την πολιτική λύση στο Κόσοβο και στην ανάπτυξη διεθνούς ειρηνευτικής δύναμης υπό την αιγίδα του ΟΗΕ το ταχύτερο δυνατόν. Τις θέσεις αυτές διατύπωσαν ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Άκης Τσοχατζόπουλος, που πραγματοποιεί επίσημη επίσκεψη στη Σόφια, και ο Βούλγαρος ομόλογός του Γκέωργι Ανάνιεφ. Μάλιστα, ο κύριος Ανάνιεφ, όταν κλήθηκε να σχολιάσει την ελληνική πρόταση για ολιγοήμερη κατάπαυση πυρός στο Κόσοβο, είπε ότι κάθε πρωτοβουλία που συμβάλλει στην ειρήνευση γίνεται αποδεκτή από τη Βουλγαρία. Διαπιστώθηκε όσο και στη Βουλγαρία υπάρχει μια κοινή αντίληψη για την ανάγκη προώθησης πολιτικής διπλωματικής λύσης το γρηγορότερο δυνατό. Κάθε κλιμάκωση της σύγκρουσης και κάθε καθυστέρηση προσέγγισης της πολιτικής λύσης δυσκολεύει ακόμη περισσότερο την ίδια τη λύση. Το απόγευμα ο κύριος Τσοχατζόπουλος έγινε δεκτός από τον Βούλγαρο πρόεδρο Πέτερ Στογιάνοφ, ενώ είχε και συναντήσεις με την Υπουργό Εξωτερικών Ναντζέτζα Μιχαήλοβα και τον πρόεδρο της Βουλής Ιορτάν Σοκόλο. Η ηγεσία της Βουλγαρίας, σύμφωνα με πληροφορίες, ζήτησε από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας τη συνεργασία με την Ελλάδα τόσο στο θέμα της ειρηνευτικής δύναμης που θα αναπτυχθεί στο Κόσοβο, όσο και στον τομέα της οικονομικής ανασυγκρότησης της περιοχής αμέσως μετά τη λήξη των βομβαρδισμών. Παράλληλα, ο κ. Τσοχατζόπουλος προώθησε και τη στρατιωτική συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών και υπέγραψε με τον ομόλογό του ειδική συμφωνία για τους εξοπλισμούς και τις πολεμικές βιομηχανίες. Τερματισμός των βομβαρδισμών και διπλωματική λύση είναι η μόνη διέξοδος από την κρίση στη Γιουγκοσλαβία, τονίζεται από όλο το πολιτικό φάσμα, από όλο το φάσμα του πολιτικού κόσμου στην Ελλάδα. Την ανάγκη να αναζητηθεί ειρηνική λύση στην Γιουγκοσλαβία, επεσήμανε ο Κώστας Καραμαλής μετά την συνάντηση που είχε με τον Ρωμάνο Πρόντι. Ο κύριος Καραμαλής παρουσίασε στον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής το σχέδιο ειρηνευτικής διαδικασίας που προτείνει η Νέα Δημοκρατία και σχολίασε την στάση της Ευρώπης στην Βαλκανική κρίση. Ο ρόλος της Ευρώπης σε αυτή την κρίση, σε αυτόν τον πόλεμο, έχει αποδειχθεί πάρα πολύ ανεμικός και έθεσα στον κύριο Πρόντι την άποψή μας ότι είναι επίγον να σταματήσουν οι πολεμικές επιχειρήσεις, να αναζητηθεί ειρηνική λύση, γιατί αυτός ο πόλεμος είναι και επικίνδυνος, κυρίως σε ό,τι αφορά την κατεύθυνση της αποσταθεροποίησης, της ευρύτερης αποσταθεροποίησης. Από το Κομμουνιστικό Κόμμα, ο Στρατής Κόρακας με δήλωσή του ζητεί την άμεση απόσυρση του αντιτορπιλικού Θεμιστοκλής από την Αδριατική και τους νοτοϊκούς σχεδιασμούς. Το Δίκη αποστέλει στο Βελιγράδι 22 τόνους ανθρωπιστικής βοήθειας σε τρόφιμα και φάρμακα, ενώ ο Δημήτρης Τσοβόλιας κάλεσε τα κόμματα να διαθέσουν το 10% της κρατικής επιχορήγησης για εκλογικές δαπάνες, προκειμένου να σταλεί νέα ανθρωπιστική βοήθεια στο σερβικό λαό. Ώστε να αποδείξουν όλα τα κόμματα στην πράξη ότι δεν είναι κροκοδίλια τα δάκρυα που χύνουν, με ανέξοδες δηλώσεις και μόνο δηλώσεις ή κινήσεις εντυπωσιασμού. Από την Καλαμάτα, ο Αντώνης Σαμαράς κάλεσε την κυβέρνηση να απαιτήσει τον άμεσο τερματισμό των βομβαρδισμών. Οι βόμβες του ΝΑΤΟ δεν έχουν προκαλέσει μόνο μια τρομακτική οικολογική καταστροφή στη Γιουγκοσλαβία, αλλά απειλούν και τις γειτονικές χώρες, όπως είναι η Ελλάδα. Κριτική στη στάση των Ευρωπαίων ηγετών στο πρόβλημα του Κωσυφοπεδίου άσκησε ο Επίτροπος Χρήστος Παπουτσής μετά την συνάντηση που είχε με τον Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο. Η διεθνής ένομος τάξης, η οποία διαμορφώνεται, πρέπει να στηρίζεται σε ορισμένες βασικές αρχές, αποδεκτές από τις κοινωνίες και τους λαούς. Ο Θεόδωρος Πάγκαλος, μιλώντας σε κομματικά στελέχη, κατηγόρησε τις Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ πως επεμβαίνουν απροκάλυπτα στο Κωσυφοπαίδιο και δήλωσε κατηγορηματικά πως η χώρα μας δεν θα διαθέσει τα λιμάνια και τα αεροδρόμια της σε επιχειρήσεις εναντίον της Γιουγκοσλαβίας. Δεν υπάρχει λιμάνι πουθενά στην περιοχή που να επιτρέπει την αποβίβαση και διεκπαιρέωση τέτοιου όγκου δυνάμεων. Ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών επέκρινε τη Νέα Δημοκρατία ότι χρησιμοποιεί την Βαλκανική κρίση στην προεκλογική της εκστρατεία για την Ευρωβουλή. Στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας τώρα έντονη είναι η ανησυχία για νέο κύμα κοσοβάρων προσφύγων, σε μια περίοδο μάλιστα που οι δυνατότητες της χώρας βρίσκονται σε οριακό σημείο. Όπως μετέδωσαν τα ξένα πρακτορία, οι σερβικές αρχές γύρισαν πίσω ένα τρένο με 2.000 πρόσφυγες που είχαν προορισμό τα Σκόπια. Την άρνησή της να χρησιμοποιηθεί το έδαφος της πρώην Γιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας από τις νατοϊκές δυνάμεις για στρατιωτικές επιχειρήσεις κατά της Γιουγκοσλαβίας εξακολουθεί να διατυπώνει σε όλους τους τόνους και προς όλες τις κατευθύνσεις η πολιτιακή και πολιτική ηγεσία της χώρας που θεωρεί την ανάμειξη των Σκοπίων στον πόλεμο γεγονός που μπορεί να οδηγήσει στην αποδόμηση της κρατικής υπόστασης της πρώην Γιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας.
Ο πρωθυπουργός Λιούπτσο Γεωργίευσκι επανέλαβε ότι τα Σκόπια δεν θέλουν και δεν πρέπει να μπουν στον πόλεμο ούτε για ένα λεπτό. Ενώ σχετικά με την επιστροφή των Αλβανών Κωσοβάρων προσφύγων στις εστίες τους, τόνισε ότι αυτή θα πρέπει να υλοποιηθεί το ταχύτερο δυνατόν. Σύμφωνα με επίσημες ανακοινώσεις της ΗΠΑ της αρμοστίας του ΟΗΕ στα Σκόπια, το σύνολο των επισήμως καταγεγραμμένων προσφύγων που εισήλθαν στη χώρα ξεπέρασε χθες τα 277.000 άτομα, εκ των οποίων 54.000 προωθήθηκαν σε τρίτες χώρες, 82.000 βρίσκονται σε προσφυγικούς καταβλισμούς, ενώ 116.000 φιλοξενούνται από αλβανικές οικογένειες πολιτών της πρώην Γιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας. Σήμερα πάντως, ένα τρένο που έφτασε στον Πλάτσε μεταφέροντας 2.000 κωσοβάρους πρόσφυγες, εξαναγκάστηκε να επιστρέψει στο κωσυφοπέδιο, ενώ λίγο μετά εκοφαντικές εκρήξεις από τη γιουγκοσλαβική πλευρά συγκλώνησαν την περιοχή, χωρίς όμως να αποσαφινιστεί η αιτία που τις προκάλεσε. Οι πιέσεις πάντως τόσο του διεθνούς παράγοντα όσο και του αλβανικού στοιχείου της χώρας για μια συμβολική κίνηση συμπάθειας της πολιτιακής ηγεσίας προς τους πρόσφυγες εξώθησαν τον πρόεδρο Γκλιγκόροφ για πρώτη φορά από την έναρξη της κρίσης να επισκεφθεί καταβλισμό Αλβανών προσφύγων. Ο πρόεδρος κύριο Γκλιγκόροφ επισκέφθηκε καταρχάς τον τουρκικό προσφυγικό καταβλισμό του Μπόγιανε, όπου φιλοξενούνται περισσότεροι από 5.000 Αλβανοί κωσοβάροι πρόσφυγες. Όσο πάντως τα οικονομικά διέξοδα της χώρας που επιδεινώθηκαν από τον πόλεμο στο Κόσοβο, όσο και το πρόβλημα της προσφυγικής πλημμυρίδας που κατέκλυσε την πρώην Γιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, αλλά και η απειλή αμεσότερης εμπλοκής της στον πόλεμο, θα κληθεί να τα αντιμετωπίσει μια νέα συμμαχική κυβέρνηση ευρείας συνένεσης, η οποία θα προκύψει από κυβερνητικό ανασχηματισμό που έχει ήδη προαναγγελθεί για την προσεχή Πέμπτη. Να φύγουμε για λίγο από τη γιουγκοσλαβική κρίση. Ιδιαίτερα σημαντικά χαρακτηρίζει η αντιτρομοκρατική υπηρεσία τα ίχνη που βρέθηκαν στο σημείο εκτόξευσης της Ρουκέτας κατά της κατοικίας του Γερμανού πρεσβευτή. Οι κοιλίδες αίματος οδηγούν στο συμπέρασμα ότι ο τρομοκράτης τραυματίστηκε από την πυροδότηση της Ρουκέτας. Ευρήματα που αποκαλύπτουν τραυματισμό ενός από τους δράστες του χτυπήματος εναντίον της κατοικίας. Τότε στη θάλασσα και προσπάθησαν ανεπιτυχώς να φτάσουν στη βραχονισίδα κολυμπώντας. Λίγο αργότερα περισυνελέγησαν από το ένα καίκι και τα δύο σκάφη απομακρύνθηκαν προς τα τουρκικά παράλια. Καθ' όλη τη διάρκεια του επεισοδίου, τουρκική ακτεωρός έπλεε πολύ κοντά εντός των τουρκικών χωρικών υδάτων. Χθες, ο Τούρκος πρόεδρος Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ είχε προβεί για μία ακόμη φορά σε προκλητικές δηλώσεις, θέτοντας εκ νέου θέμα γκρίζων ζωνών στο Αιγαίο. Αυτό το παραλήρημα πιστεύω ότι μαρτυράει αμηχανία ή αποκαλύπτει το αδιέξοδο στο οποίο έχει περιέλθει η Τουρκία ασκώντας αυτή την συγκεκριμένη πολιτική. Η κυβέρνηση, τον ισοκύρος Ρέπας, διασφαλίζει και ασκεί τα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα. 40 δημοσιογράφους ελληνικής καταγωγής που εργάζονται σε ξένα μέσα ενημέρωσης δέχθηκε το απόγευμα στην Ηρώδο Αττικού ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Στεφανόπουλος. Συνομίλησε μαζί τους και ενημερώθηκε για τις συνθήκες εργασίας τους, την επιρροή τους και τις εκτιμήσεις τους για τη διεθνή θέση της χώρας μας. Μετά το Βελιγράδι και τη Βρίστινα, τα Σκόπια ήταν ο τρίτος και τελευταίος σταθμός της αντιπροσωπείας της Ένωσης Συντακτών στις εστίες της κρίσης. Οι εκπρόσωποι της ΕΣΥΑ συναντήθηκαν με εκπροσώπους της κυβέρνησης, αλλά και σκοπιανούς συναδέλφους τους. Μάθημα για το ρόλο που μπορεί και πρέπει να διαδραματίζει ο δημοσιογράφος έδωσε το Προεδρείο της ΕΣΥΑ, όπου αντιπροσωπεία της με επικεφαλής τον πρόεδρο της Ένωσης Νίκο Κιάο επισκέφθηκε τις εστίες της Βαλκανικής τραγωδίας. Βελιγράδι, Πρίστινα, Σκόπια. Η ελληνική αντιπροσωπεία πραγματοποίησε σειρά επαφών και συναντήσεων, οι οποίες συνέτειναν στο να αποκτήσει προσωπική άποψη για την κατάσταση που επικρατεί, για το πολιτικό και ψυχολογικό κλίμα, αλλά και για τις συνθήκες ροής της πληροφόρησης. Ταυτόχρονα μετέφεραν το μήνυμα της αναγκαιότητος για ειρήνευση στην πολύπαθη Βαλκανική και για επιστροφή των προσφύγων στις εστίες τους. Να σταματήσει ο πόλεμος, να γυρίσουν οι πρόσφυγες στα σπίτια τους, να δοθεί λύση μέσω της διπλωματικής οδού στο πρόβλημα. Παράλληλα και στις τρεις πόλεις που επισκέφθηκε η ελληνική αντιπροσωπεία, συναντήθηκε με τους Έλληνες δημοσιογράφους που ως απεσταλμένοι ή ως ανταποκριτές των ελληνικών μέσων έχουν επιφορτιστεί με το καθήκον της ενημέρωσης από την πρώτη μέρα του πολέμου. Η αντιπροσωπεία της Ένωσης Συντακτών αναχώρησε νωρίς σήμερα το πρωί από τα Σκόπια, επιστρέφοντας οδικώς και πάλι στην Ελλάδα. Βόμβες, συσκότηση και μαύρη αγορά από τη μία, ελπίδα, αισιοδοξία και κουράγιο από την άλλη. Αυτά είναι τα αντικρουόμενα στοιχεία που συνθέτουν την καθημερινή ζωή στο Βελιγράδι 55 μέρες μετά την έναρξη του πολέμου. Αποκαλυπτικό είναι το ρεπορτάζ του ανταποκριτή μας Νίκου Φραγκόπουλου. Επί 55 συνεχείς ημέρες η Γιουγκοσλαβία βομβαρδίζεται από τα πυρά του ΝΑΤΟ. Οι επιθέσεις αυτές έχουν αφήσει ανεξίτηλη σφραγίδα στην καθημερινή ζωή του κόσμου, η οποία έχει αλλάξει ριζικά. Τα πάντα έχουν προσαρμοστεί γύρω από τις αντίξωες συνθήκες που έχουν δημιουργηθεί. Οι συνθήκες διαβίωσης γίνονται όλο και πιο δύσκολες. Στα καταστήματα εμφανίζεται σχετική επάρκεια σε τρόφιμα. Όμως η αγοραστική δύναμη του κόσμου έχει μειωθεί τόσο πολύ,
με αποτέλεσμα οι περισσότεροι άνθρωποι να αγοράζουν μόνο τα πλέον απαραίτητα. Ράδι. Πριν πλάτω, αλλά είναι έρετο. Είμαι μλέκαρ. Δέτσι χείρο. Νίκο κονίστα, είναι δόβρο. Ένα καρβέλι ψωμί, ένα λίτρο γάλα, λίγο κρέας. Οι μισθοί καταβάλλονται με αρκετή καθυστέρηση. Οι συντάξεις επίσης. Ράδι. Πα, ναι, πας. Σε όλα αυτά ήρθαν να προσθεθούν και ελλείψεις σε ορισμένα είδη. Για πρώτη φορά από την έναρξη της ανατοϊκής επίθεσης εναντίον της Ιουγκοσλαβίας παρατηρούνται ελλείψεις σε καταναλωτικά αγαθά. Στα ράφια των καταστημάτων, η ζάχαρη και το λάδι είναι προϊόντα δυσέβρετα. Πολλά τουριστικά γραφεία, τα οποία συνεργαζόταν κυρίως με την Ελλάδα και μετέφεραν τουρίστες στη χώρα μας, έχουν αναστείλει τις δραστηριότητές τους. Ο υπεύθυνος για τον τουρισμό στην Ελλάδα, ενός από τα μεγαλύτερα τουριστικά πρακτορία της Ιουγκοσλαβίας, μας εξηγεί ότι όλες οι κρατήσεις για το καλοκαίρι προς την Ελλάδα έχουν ακυρωθεί. Δυστυχώς τώρα με το πόλεμο, βέβαια οι Ιουγκοσλάβοι πάρα πολλοί, πρώτα απ' όλα οι άντρες, δεν μπορούν να φύγουν από την Ιουγκοσλαβία. Δεύτερον, είναι πρόβλημα λίγο με ελληνική πρεσβεία, η οποία τώρα έχει εντολές να μην δίνει δηλαδή τις βίζες. Μόλις σταματήσει, μάλλον ελπίζω ότι θα έχουμε πάλι τις βίζες για τους Ιουγκοσλάβους και εμείς θα κάνουμε, όπως είπα, το παν για να πάμε πάλι στην Ελλάδα. Από την αρχή της κρίσης, η βενζίνη δίνεται μόνο με το δελτίο και αυτή 20 λίτρα το μήνα για κάθε κάτοχο γιο ταχύ. Οι μετακινήσεις στην πόλη έχουν δυσκολέψει κατά πολύ, αφού και οι αστικές συγκοινωνίες υπολειτουργούν και τα δρομολόγια των λεωφορείων είναι ελάχιστα. Μεγάλο το πρόβλημα και με τα τσιγάρα. Σε ένα από τα λίγα περίπτερα όπου αυτά ακόμη πολλούνται, η ουρά ξεπερνά τα 500 μέτρα. Από την ημέρα της έναρξης των επιθέσεων του ΝΑΤΟ, περισσότεροι από 500.000 άνθρωποι έμειναν χωρίς δουλειά και ζουν από μια μικρή οικονομική ενίσχυση που λαμβάνουν από το κράτος. Οι περισσότεροι από αυτούς περνούν τη μέρα τους είτε περπατώντας στον δρόμο είτε σε καφενεία. Και η κατάσταση μέρα με την ημέρα δυσκολεύει όλο και περισσότερο. Λαμβάνει ευρύτερες διαστάσεις καθώς οι άνεργοι αυξάνονται. Στο Βελιγράδι και στις άλλες πόλεις φτάνουν καθημερινά νέοι πρόσφυγες από το κοσμοπέδιο και τα ανθρωπιστικά προβλήματα συσσωρεύονται. Να μείνουμε στο Βελιγράδι και να συνδεθούμε με τον απεσταλμένο μας Νίκο Μελέτη. Νίκο, πώς αντιδρά η Ιουγκοσλαβική ηγεσία σε αυτή τη διελκυστίνδα που έχει δημιουργηθεί με το θέμα των χερσαίων επιχειρήσεων? Ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες εμφανίζονταν υπέρμαχοι των χερσαίων επιχειρήσεων, τώρα αντιδρούν. Και αντίθετα, η Βρετανία, η οποία αντιδρούσε, τώρα τις επιθυμεί. Να πούμε καταρχήν ότι είναι η πρώτη απευθεία σύνδεση από το Βελιγράδι μετά το βράδυ της 23ης Απριλίου, που οι νατοικοί πύραυλοι χτύπησαν το κτίριο της τηλεόρασης με αποτέλεσμα συνάδελφοι, τεχνικοί και δημοσιογράφοι να βρουν το θάνατο στα ερείπια του κτιρίου. Σήμερα είχαμε την πρώτη αντίδραση ό,τι αφορά τις χερσαίες δυνάμεις. Ο διοικητής του Τρίτου Σώματος Στρατού παιδεύει στο Κόσοβο, ο στρατηγός Πόφκοβιτς, σε μια συνέντευξή του δηλώνει ότι, ερωτώντας για το ενδεχόμενο χερσαίων δυνάμεων, ότι μέχρι τώρα το ΝΑΤΟ είχε υπεροπλία στον αέρα. Αν τολμήσουν την χερσαία επέμβαση, τότε θα βρεθούμε πρόσωπο με πρόσωπο, όπως λέει χαρακτηριστικά, και θα δούμε ποιος είναι ο νικητής. Στο ενδεχόμενο χερσαίας επέμβασης αναφέρθηκε και ο στρατηγικός διοικητής Πρίστινα, ο οποίος δήλωσε ότι θα πρέπει να παραμείνουν στο Κόσοβο οι δυνάμεις εκείνες, οι οποίες είναι απαραίτητες για την άμυνα της χώρας, καθώς και έχουν ενταθεί οι επιθέσεις των ανατολικών αεροσκαφών, αλλά συγχρόνως ο Ουτσεκά στρατολογεί άνδρες στην Αλβανία και στα Σκόπια, με σκοπό η δύναμη αυτή να αποτελέσει την πρώτη γραμμή της χερσαίας επέμβασης. Νίκο, ποια είναι τα στοιχεία που κάνουν τους Σέρβους να εμφανίζονται, βέβαια πέρα από την ανάγκη να τηρήσουν ψηλά το ηθικό του λαού, ποια είναι τα στοιχεία που τους εμφανίζουν να είναι τόσο αισιόδοξοι για την έκβαση των χερσαίων επιχειρήσεων? Οι μαζικοί βομβαρδισμοί των τελευταίων ημερών είχαν σαν στόχο κυρίως να αποκόψουν τις εισόδους και εξόδους του Κοσόβου, να καταστρέψουν αποθήκες πυρομαχικών και δεξαμενές καυσίμων, με στόχο βέβαια ο σερβικός στρατός που βρίσκεται στο Κόσοβο να αποκοπεί από τη βάση του και να αναγκαστεί σε μια αναδίπλωση ή σε μια απόσυση ίσως, ώστε να είναι εύκολη πια η χερσαία επέμβαση. Όμως η λογική και το δόγμα που έχει υιοθετήσει τον άνθρωπο την αρχή των επιχειρήσεων, με στόχο που έχει στόχο να μην υπάρξουν απώλειες, δημιουργεί σοβαρά προβλήματα στους αρχικούς σχεδιασμούς μιας χερσαίας επέμβασης, όπου καθοριστικό ρόλο θα έπαιζαν τα ελικόπτερα Apache που σταθμεύουν στην Αλβανία. Στο Κόσοβο πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν πύραυλοι, έχει πύραυλοι στη διάθεσή του Ιουγκοσλαβικό στρατός που αποτελούν σοβαρή απειλή. Είναι οι SA-7, οι οποίοι είναι φορητοί πύραυλοι, ιδιαίτερα αποτελεσματικοί, εδάφους αέρος, και οι οποίοι κρύβονται εύκολα και μετακινούνται πολύ εύκολα. Επίσης είναι οι άλλες δύο κατηγορίες φορητών πυράβλων που διαθέτει το Σερβικό στρατός, οι SA-16 και SA-18. Μάλιστα. Ενώ σοβαρή απειλή για το Apache και για τα ανατολικά αεροσκάφη είναι και οι τρεις στοιχείες ρωσικών πυράβλων μέσω ελληνικούς
SA-6 που έχουν εγκατασταθεί στο Κόσοβο από τον Οκτώβριο του 1998. Μερικοί πολύ σοβαροί λόγοι λοιπόν για να ξανασκέφτονται τη δραστηριότητα των Απάτσι. Ένα τελευταίο ερώτημα, Νίκο. Τις τελευταίες μέρες αναπτύσσεται μια μεγάλη προσπάθεια στο διπλωματικό πεδίο. Τι λέει επ' αυτού το Βελιγράδι, υπάρχει κάποιο σχόλιο, προσβλέπουν σε κάτι καινούριο? Το Βελιγράδι τηρεί στάση αναμονής, αλλά αντιμετωπίζει με ιδιαίτερο σκεπτικισμό την κινητικότητα αυτή. Και χθες ο εκπρόσωπος του στρατού εξέφρασε τις αμφιβολίες του κατά πόσο οι ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ επιθυμούν την ειρήνη, καθώς όμως είπα, απορρίπτονται κάθε κίνηση καλή θέληση που παίρνει το Βελιγράδι. Από την άλλη πλευρά, βέβαια, αν υπήρχε κάποια εξέλιξη, το οποίο θα το δούμε τις επόμενες ημέρες με την αύξηση εδώ του Ρώσου μεσολαβητή Βίκτορ Τσερνομίντιν, σε ό,τι αφορά την έκδοση κάποιου ψηφίσματος στο Συμβούλιο Ασφαλείας, το οποίο θα στηρίζεται στην απόφαση του Υπουργικού Συνόδου του G8, ίσως θα είναι εύκολο για το Βελιγράδι να αποδεχτεί το γενικό πλαίσιο αυτό αρχών και από εκεί και πέρα θα είναι κάτι που θα μπορούν να συζητηθούν στις διαπραγματεύσεις. Αλλά πάντως υπάρχει ένας σκεπτικισμός και απεσιοδοξία, θα λέγαμε εδώ στο Βελιγράδι. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσουμε τον Νίκο Μελέτη από το Βελιγράδι. Il governo italiano ha avanzato l'ipotesi che lungo questo cammino la sospensione dei bombardamenti possa essere non una tregua unilaterale e incondizionata, ma un atto politico necessario al fine di aprire la strada ad una soluzione. Η συμμαχική ενότητα είναι κάτι που τέθηκε υπό αμφισβήτηση μετά την απόλυτη διαφοροποίηση της Γερμανίας και τη διστακτικότητα των Ηνωμένων Πολιτειών στην αποστολή χερσαίων δυνάμεων. Οι εξελίξεις αυτές ανάγκασαν το Λονδίνο να αναδιπλωθεί. Ο εκπρόσωπος του Πρωθυπουργού Τόνι Μπλερ και ο Υπουργός Άμυνας Τζορτζ Ρόμπερτσον επιχείρησαν να διασκεδάσουν τις εντυπώσεις. But ground troops have always been and will always be part of the end game because they will be required in substantial numbers to get the refugees back into Kosovo. Πιστή στη θέση της και στον ενεργό διπλωματικό της ρόλο, η Ρωσία ανέθεσε στον απεσταλμένο της νέα αποστολή. Ο Βίκτορ Τσερνομίρτιν βρίσκεται στο Ελσίνκι, όπου έχει συνομιλίες με τον Μάρτι Αχτισάρη, πρόεδρο της Φιλανδίας και μεσολαβητή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και τον υφυπουργό εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών, Στρόουπ Τάλμποτ. Господин Черномырдин, будут ли сегодня конкретные решения? Вот сейчас приехали для того, чтобы выходить на конкретные решения. Το σκηνικό πάντως αρχίζει να αλλάζει και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η υποστήριξη της Αμερικανικής κοινής γνώμης στις αεροπορικές επιχειρήσεις έχει φτάσει στο χαμηλότερο επίπεδό της. Σύμφωνα με δημοσκόπηση που διενεργήθηκε για λογαριασμό του τηλεοπτικού δικτύου ABC και της εφημερίδας Washington Post, το 59% των Αμερικανών τάσεται υπέρ των βομβαρδισμών, χαμηλότερο κατά 9 ποσοστιαίες μονάδες σε σχέση με τη σφιγμομέτρηση που έγινε στις αρχές Απριλίου. Αντεπίθεση της διπλωματίας θεωρείται η πρόταση που μεταφέρει στη Δύση ο Γιώργος Παπανδρέου για 48-ωρη κατάπαυση του πυρός, ώστε να δοθεί χρόνος στις δύο πλευρές να αναζητήσουν λύση στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ο Υπουργός Εξωτερικών, μετά τη συνάντησή του με τον Γάλλο ομολογό του, ταξίδεψε κατευθείαν από το Παρίσι στη Φιλανδία, η οποία αναλαμβάνει την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Χρήσιμες και επικοδομητικές χαρακτήρισε ο Πρωθυπουργός της Φιλανδίας, Πάβο Λίπονεν, τις συνομιλίες με τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών Γιώργο Παπανδρέου σχετικά με τις διπλωματικές προσπάθειες για εξεύρεση λύσης στο Κόσοβο, αλλά και για τα σχέδια ανασυγκρότησης την επόμενη μέρα του πολέμου. Ο Γιώργος Παπανδρέου επισήμανε τη σημασία της συνεργασίας με τη Φιλανδία, καθώς η χώρα αυτή αναλαμβάνει σε λίγο την εξάμηνη Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι
Με τον πρόεδρο της Φιλανδίας Μάρτι Αχτισάρη συναντάται αύριο ο Γιώργος Παπανδρέου, ο οποίος σήμερα έχει τηλεφωνική επικοινωνία με τον Στρόμ Τάλμποτ. Ο κύριος Παπανδρέου εκτιμά ότι μια 24ωρη ή 48ωρη κατάπαυση του πυρός θα βοηθούσε ώστε το Συμβούλιο Ασφαλείας να συζητήσει και να αποφασίσει καλύτερα πάνω στο υποεπεξεργασία πολιτικό πλαίσιο για την ειρήνευση στη Ιουγκοσλαβία. Οι συνομιλίες στο Ελσίνκι χαρακτηρίζονται κρίσιμες, καθώς αύριο στη Βόνη συνεδριάζουν οι πολιτικοί διευθυντές των Υπουργείων Εξωτερικών των 7 πλουσιωτέρων κρατών και της Ρωσίας. Από το βορρά της Ευρώπης, όπου η νύχτα αργεί να έρθει, Μιρέλα Καλωστήπη για την ΕΡΤ. Η συνάντηση Παπανδρέου Βεντρίν στο Γαλλικό Υπουργείο Εξωτερικών. Ο Έλληνας Υπουργός μετέφερε στον Γάλλο ομολογό του τα στοιχεία σχεδίου ψηφίσματος του Συμβουλίου Ασφαλείας που έχει επεξεργαστεί η χώρα μας προκειμένου να επιτευχθεί κατάπαυση των πυρών στην περιοχή και να αρχίσει η διαπραγμάτευση για την εξέβρεση πολιτικής λύσης στο Κωσυφοπαίδιο. Με την Γαλλία, ειδικότερα με τον Ουμπέρ Βεντρίν, έχουμε συζητήσει συστηματικά τις διπλωματικές προσπάθειες και πιστεύω ότι είμαστε σχεδόν ταυτόσιμες είναι οι απόψεις μας για τις κινήσεις που πρέπει να γίνουν για να βοηθηθεί αυτή η διαδικασία να έρθει να φτάσει σε ένα αίσιο τέλος. Μίλησε ο Ουμπέρ Βεντρίν για συμπληρωματική άποψη της Ελλάδος. Νομίζω ότι ακριβώς αυτό το οποίο φέρνει η Ελλάδα στην όλη αυτή η υπόθεση είναι την ιδιαίτερη της γνώση και εμπειρία για την περιοχή που μπορεί και παντρεύεται με το ότι είναι και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μέσα στο ΝΑΤΟ και μπορεί να κατανοήσει, αν θέλετε, ή να διαμεσολαβήσει με όλες τις πλευρές. Δεν υπάρχει ξεχωριστή προσέγγιση πάνω στο θέμα του Κωσυφοπεδίου. Αντιθέτως, υπάρχει κοινός συντονισμός μεταξύ Γαλλίας και Ελλάδος. Ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών, Ουμπέρ Βεντρίν, αναγνώρισε την ιδιαιτερότητα της χώρας μας στην περιοχή των Βαλκανίων και μίλησε για χρήσιμη και επικοδομητική συνάντηση με τον Έλληνα ομολογό του. Όσον αφορά την πρόταση Παπανδρέου για 48ωρη εκεχηρία, ο Ουμπέρ Βεντρίν εκτιμά ότι εντάσσεται μέσα στο πλαίσιο των προτάσεων που έχουν ήδη υποβληθεί στον άνθρωπο του G8 για την επίλυση του προβλήματος. Θετική ήταν η ανταπόκριση του Βελιγραδίου στην ελληνική πρόταση για 48ωρη εκεχηρία. Ο Υφυπουργός Εξωτερικών Νεμπόης Αβούγιοβιτς, με αποκλειστικές δηλώσεις του στη Νέα Ελληνική Τηλεόραση, τόνισε ότι η πρόταση της Αθήνας ανοίγει το δρόμο για διπλωματική και πολιτική πρόοδο, που είναι ο μόνος τρόπος για επίλυση του προβλήματος του Κωσυφοπεδίου. Σε ένα νέο άνοιγμα προς τη Δύση, ο εκπρόσωπος του Ιουγκοσλαβικού Υπουργείου Εξωτερικών, Νεμπόης Αβούγιοβιτς, με συνέντευξή του στην ΕΤ, εξέφρασε την ετοιμότητα της χώρας του να συζητήσει κάθε διπλωματική πρωτοβουλία για την αναζήτηση πολιτικής λύσης στην κρίση του Κωσόβου, χαιρετίζοντας συγχρόνως την ελληνική πρόταση για 48ωρη εκεχηρία. Mr. Vujovic, what's your comment for the Greek Italian proposal for 48 hours ceasefire? Each and every diplomatic initiative which is calling on NATO aggressors to halt the bombings and to stop the aggression against the sovereign nation of Yugoslavia is welcome. We are open for the diplomatic initiative. We consider that as an element of a diplomacy and as an element of a political process. In spite of some of our reservation to the various initiatives, and because some of those initiatives, like G8 statement, require some clarification and some concretization. Are you ready to accept here in Kosovo an international peacekeeping force, including NATO troops? We would accept a UN mission. The modality, mandate, volume, and the period of time should be determined and agreed upon into direct dialogue between United Nations and the Federal Republic of Yugoslavia. Ο εκπρόσωπος του Ιουγκοσλαβικού Υπουργείου Εξωτερικών πάντως αποφεύγει να απαντήσει αν είναι αισιόδοξος στην εξέβρεση διπλωματικής λύσης. Are you optimistic about diplomatic solution, Kosovo political solution? We have two processes going on at the same time. One is a diplomatic initiative and political process, which we are pursuing with full speed. And the second one is around-the-clock NATO bombings, which is undermining diplomacy, creating a humanitarian catastrophe and preventing international community and the Federal Republic of Yugoslavia from reaching a stable, peaceful environment.
επόμενες ημέρες αναμένεται να επισκεφθεί το Βελιγράδι ο Ρώσος μεσολαβητής Βίκτορ Τσετομίρντιν και η Ιουγκοσλαβική κυβέρνηση περιμένει συγκεκριμένες προτάσεις, στις οποίες, όπως δήλωσε ο κ. Βούγιοβιτς, θα δώσει συγκεκριμένες απαντήσεις. Ολονύχτιο σφυροκόπημα από τα ανατολικά αεροπλάνα δέχτηκε η Ιουγκοσλαβία. Η πόλη Νις βομβαρδίστηκε για 27η φορά από την έναρξη των επιχειρήσεων. Το απόγευμα αφέθηκαν ελεύθεροι και μεταφέρθηκαν αεροπορικώς από τη Γερμανία στα σύνορα της Ουγγαρίας οι δύο εχμάλωτοι Ιουγκοσλάβοι στρατιώτες και παραδόθηκαν στις αρχές του Βελιγραδίου. Για άλλη μια νύχτα, το ΝΑΤΟ κατάφερε πολλαπλά πλήγματα εναντίον της Ιουγκοσλαβίας, ενώ αργά το απόγευμα άφησε ελεύθερους τους δύο Ιουγκοσλάβους στρατιώτες που είχαν συλληφθεί εχμάλωτοι από στρατιώτες του Απελευθερωτικού Στρατού και είχαν παραδοθεί στους Αμερικανούς στρατιώτες στις 20 Απριλίου. Οι δύο Ιουγκοσλάβοι στρατιώτες που κρατούνταν σε στρατιωτική βάση της Γερμανίας είναι καλά στην υγεία, τους δήλωσε εκπρόσωπος του Ερυθρού Σταυρού, που τους εξέτασε λίγο πριν παραδοθούν στις Ιουγκοσλαβικές αρχές, στο πέρασμα Ρώσκες, στη νότιο-ανατολική Ουγγαρία. Από τη μία άκρη στην άλλη, η Ιουγκοσλαβία δέχθηκε αλλεπάλληλα πλήγματα από ανατολικά αεροπλάνα στη διάρκεια της χθεσινής νύχτας. Ένας από τους στόχους ήταν γέφυρα στον κεντρικό αυτοκινητόδρομο που περνάει από την πόλη Νις και αποτελεί εμπορικό πέρασμα από την κεντρική προς την νότιο-ανατολική Ευρώπη. Η NATO continues to add reinforcements to Operation Allied Force to maximize the intensity of our air campaign. Σκοτώθηκαν δύο Σέρβοι πολίτες που βρέθηκαν κοντά σε στόχους των βομβαρδισμών, ενώ αρκετοί ανάμεσά τους και ένα 9χρονο αγόρι τραυματίστηκαν σε επιθέσεις που έγιναν στις κομοπόλεις Λέσκοβατς, Βλάντισιν Χάν, Βράνια και Πρόκουπλιε. Χτυπήθηκαν στρατώνες, ένα σταθμός λεωφορείων, μια καπνοβιομηχανία και κτίρια, ενώ οι κάτοικοι του Βλάντισιν Χάν έμειναν χωρίς νερό όταν χτυπήθηκε γέφυρα στον ποταμό Γούσνα Μοράβα. Στο Κωσυφοπέδιο έγιναν για άλλη μια φορά στόχος η Τζακόβιτσα, το Πρίζρεν, η Σρίμπιτσα, το Ντόνιο Όμπριλιε και το Λίσκοβατς, καθώς και τα νότια προάστια της Πρίστινα. Στην Νις, που δέχτηκε χθες τη νύχτα την 27η επιδρομή των ατοικών αεροπλάνων, χτυπήθηκε για άλλη μια φορά με βόμβες διασποράς στο αεροδρόμιο της πόλης, ενώ βομβαρδίστηκε και πάλι το στρατιωτικό αεροδρόμιο της Μπατάνιτσα κοντά στο Βελιγράδι. Το μέτωπο των ευρωπαϊκών κυβερνήσεων κατά της χερσαίας επέμβασης βρίσκει ουσιαστικά απομονωμένο τον Βρετανό Πρωθυπουργό. Ο Τόνι Μπλεαρ βρίσκεται στην Αλβανία, όπου επισκέφθηκε προσφυγικούς καταβλισμούς, νατοικές βάσεις και είχε συνομιλίες με τον πρόεδρο Μεϊντάνη και τον πρωθυπουργό Μάικο. Συναντήθηκε μάλιστα για πρώτη φορά και με τους ηγέτες του UCK. Δεν θα σταματήσουμε μέχρι να επιτευχθεί ο αντικειμενικός σκοπός των επιχειρήσεων, δηλαδή η αποδοχή των 5 σημείων της πρότασης που πρόσφατα υιοθέτησαν οι εκπρόσωποι των 8 ισχυρότερων χωρών, καθώς επίσης και ως ότου οι πρόσφυγες επιστρέψουν στα σπίτια τους υπό το καθεστώς της ειρήνης. Με τη φράση αυτή, ο Βρετανός Πρωθυπουργός προσπάθησε να δώσει το στίγμα για τις μελλοντικές ενέργειες του ΝΑΤΟ, απέφυγε όμως να προσδιορίσει πώς θα εξελιχθούν οι επιχειρήσεις της συμμαχίας. Ο κύριος Μπλεαρ αφήχθη στην Αλβανία στις 9 παρά 10 το πρωί και από τη βάση του ΝΑΤΟ, δηλαδή το αεροδρόμιο Ρήνας, μετέβη με ελικόπτερο στην πόλη του Ελμπασάνο, όπου επισκέφθηκε προσφυγικό καταβλισμό και επιθεώρησε την περιοχή που μελλοντικά οι Βρετανικές δυνάμεις αναλάβουν την κατασκευή ενός νέου χώρου υποδοχής προσφύγων. Επιστρέφοντας στα Τύρανα και λίγο πριν συναντηθεί με τον ομολογό του, Παντελή Μάικο, απίθυνε μήνυμα σε περίπου 2 με 2.500 Αλβανούς πρόσφυγες από το Κόσοβο που είχαν συγκεντρωθεί έξω από το Πρωθυπουργικό Γραφείο. Και λόγω του πετέχει το ΝΑΤΟ από περιθώρα. This is a battle for the values of civilization and democracy everywhere. Ο κύριος Παντελή Μάικο, εξίσου λακωνικός με τον ομόλογό του, αρκέστηκε να δηλώσει ότι ως εκπρόσωπος μιας νέας γενιάς πολιτικών προσπαθεί από κοινού με τον κύριο Μπλεαρ, ώστε οι αρχές του πολιτισμού να επιβληθούν έναντι των επιθυμιών του Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς. Κοινή διαπίστωση όλων των ξένων ανταποκριτών πλέον εδώ στα Τύρανα είναι ότι η στάση του κυρίου Μπλεαρ να επιμένει για την αποστολή χερσαίων δυνάμεων στο Κόσοβο, καθώς και το γεγονός ότι ο Μπιλ Κλίντον υπολογίζει πολύ σοβαρά το πολιτικό κόστος από μια τέτοια επιχείρηση και τη ριστάση αναμονής έχουν δημιουργήσει ένα διόμορφο κλίμα μεταξύ Ουάσιγκτον και Λονδίνου. Αλλαγή στάση σηματοδοτούν οι σημερινές δηλώσεις του Ιμπραχήμ Ρουγκόβα από τις Βρυξέλλες. Ο αλβανόφωνος ηγέτης ευχαρίστησε τον ΝΑΤΟ για την επέμβασή του στο Κόσοβο και τάχθηκε υπέρ των βομβαρδισμών και της ανεξαρτησίας του Κωσυφοπεδίου με μια κυβέρνηση στην οποία θα εκπροσωπούνται όλες οι παρατάξεις. Προσπάθεια αποσετηρισμού των θέσεων του UCK επιχείρησε σήμερα ο ηγέτης των αλβανοφώνων Ιμπραήμ Ρουγκόβα, μιλώντας για ανεξαρτησία του Κωσόβου και τασόμενος υπέρ της συνέχισης των βομβαρδισμών. Αμέσως μετά τη συνάντησή του με τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, Χαβιέ Σολάνα, στις Βρυξέλλες, ο κ. Ρουγκόβα δήλωσε ότι πρώτο μέλημα είναι η επιστροφή των προσφύγων στα σπίτια τους, επισημένοντας ωστόσο την κρίσιμη κατάσταση που υπάρχει σήμερα στην περιοχή. De NATO pour protéger le peuple de Kosovo et pour stabiliser la paix de la région de
Südwest Europe. Ευχαριστώντας τον ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση για την προστασία των Κωσοβάρων και την σταθερότητα που επιδιώκουν στην περιοχή, δήλωσε ότι οι βομβαρδισμοί πρέπει να συνεχιστούν μέχρι να χτυπηθούν όλοι οι στρατιωτικοί στόχοι, ενώ στο ενδεχόμενο λήξης του πολέμου δήλωσε ότι πρέπει να υπάρξει συνεργασία και με τον ΟΤΣΕΚΑ, ο οποίος, όπως είπε, αποτελεί μέρος της κοινωνίας. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο κύριος Σολάνα απάντησε στον κύριο Ρουγκόβα ότι το ΝΑΤΟ επιμένει στη συμφωνία του Ραμπουαγέ και δεν επιθυμεί την αλλαγή των συνόρων στην περιοχή. It's true that Dr. Rugova again said here today that the long-term aspiration is for independence and the position of the international community is that of autonomy, as you well know. Ο κύριος Ρουγκόβα, απαντώντας σε ερώτηση αν τάσσεται υπέρ της έναρξης των χερσαίων επιχειρήσεων, δήλωσε ότι το ΝΑΤΟ θα το αποφασίσει αν το Βελιγράδι δεν δεχθεί τους πέντε όρους. Πάντως, σύμφωνα με διπλωματικές νατοϊκές πηγές, το σχέδιο για τις χερσαίες επιχειρήσεις έχει ήδη αποσταλεί από τη Στρατιωτική Επιτροπή του ΝΑΤΟ στους επιτελείς των 19 χωρών μελών και αναμένεται να συζητηθεί στην Πολιτική Επιτροπή ως το τέλος Μαΐου. Ενώ ο χρόνος που απαιτείται για την περαιτέρω εφαρμογή του είναι 2 με 3 μήνες. Οι αρχές ασφαλείας του Γερμανού πρέσβη και στο αυτοκίνητο με το οποίο διέφυγαν οι δράστες έχουν μεταφερθεί στα μικροσκόπια της ασφάλειας και αναλύονται. Λίγες σταγόνες αίμα, κάποιες τρίχες και μία τραγιάσκα. Σε αυτά ρίχνουν πλέον τους προβολείς τους οι αξιωματικοί της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας. Για πρώτη φορά μετά από 25 χρόνια αιματηρής δράσης από τους τρομοκράτες στις 17 Νοέμβρη, οι αρχές ασφαλείας έχουν τη δυνατότητα να αποκτήσουν το γενετικό κώδικα ενός τρομοκράτη της οργάνωσης Φάντασμα. Στους δοκιμαστικούς σωλήνες του εργαστηρίου DNA εναποθέτουν τώρα όλες τους τις ελπίδες. Τι θα βγει ακόμη κανείς δεν ξέρει. Το μόνο σίγουρο είναι ότι ένας από αυτούς που χτύπησαν με τη ρουκέτα το σπίτι του Γερμανού πρέσβη τραυματίστηκε. Ήταν ο άνδρας που σύμφωνα με εκτιμήσεις της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας, κρυμμένος πίσω από το καφάο τότε, στήριξε στον νόμο του τον πλαστικό πυροσωλήνα και σημάδεψε το σπίτι του πρέσβη. Δίπλα του, σε όλη την επιχείρηση, ήταν ο συνεργός του που πάτησε το κουμπί για να εκτοξευθεί η ρουκέτα των 3,5 ιντσών. Ο πλαστικός πυροσωλήνας όμως από την εκτόνωση των αερίων κόπηκε βία στα δύο. Μέρος του οστικού κύματος χτύπησε στον νόμο τον τρομοκράτη σκοπευτή, τραυματίζοντάς τον πιθανότατα στο λαιμό και το πρόσωπο. Στον τόπο της επίθεσης, οι αστυνομικοί βρήκαν 7 κοιλίδες αίματος διάσπαρδες στο πεζοδρόμιο που έδιναν την εντύπωση βίαιου τραυματισμού. Οι αστυνομικοί εκτιμούν ότι ο τρομοκράτης, αν και εκπαιδευμένος, ευνηδιάστηκε και σωριάστηκε στο μικρό παρκάκι. Η τραγιάσκα που φορούσε για να αλλοιώσει τα χαρακτηριστικά του χάθηκε μέσα στους θάμνους. Ο σύντροφός του δεν είχε καν την πολυτέλεια να εξαφανίσει τα στοιχεία. Άλλωστε, οι σύρνες των περιπολικών ακούγονταν ήδη από τη λεωφόρο Κηφισίας. Το μόνο που πρόλαβε να κάνει ήταν να σηκώσει τον τραυματισμένο σύντροφό του και να τον βάλει μέσα στο κλεμμένο το γιο του, όπου περίμενε ο τρίτος της ομάδας με αναμένη τη μηχανή. Ο τρομοκράτης συνέχιζε να αιμορραγεί. Στηρίχθηκε αρχικά στο φινιστρίνι της πίσω πόρτας για να μην χάσει την ισορροπία του. Μπήκε στο αυτοκίνητο, ξάπλωσε στα πίσω καθίσματα και ακολούθησε και αυτός με τους άλλους δύο τρομοκράτες τη σύντομη διαδρομή διαφυγής έως τη λεωφόρο Μεσογείων. 12 ώρες αργότερα, όταν πια οι αστυνομικοί εντόπισαν το κλεμμένο αυτοκίνητο, βρήκαν αρκετές κοιλίδες αίματος στο φινιστρίνι και στα πίσω καθίσματα. Οι αστυνομικοί είναι πεπισμένοι ότι οι κοιλίδες αίματος ανήκουν σε ένα και μόνο πρόσωπο, στον σκοπευτή της οργάνωσης Φάντασμα. Εκτιμούν ότι τραυματίστηκε αρκετά σοβαρά παρά το γεγονός ότι δεν βρέθηκε μεγάλη ποσότητα αίματος. Ίσως το τραύμα να ήταν σε σημείο που καλύπτεται από ρούχα. Ίσως οι σύντροφοί του να του έδωσαν πρόχειρα την πληγή με κάποιο πουκάμισο. Οι αξιωματικοί της ασφάλειας πάντως γνωρίζουν πως η αποκάλυψη της ταυτότητας του τρομοκράτη μέσω του DNA εξαρτάται άμεσα από την συγκριτική εξέταση με άλλα γενετικά στοιχεία προσώπων που απασχόλησαν στο παρελθόν την αστυνομία και υπάρχουν ως αρχιακό υλικό καθώς και στοιχεία που θα προκύψουν στο μέλλον. Ελπίδες για εκτόνωση της κρίσης στη Ιουγκοσλαβία, καθώς ο Σέρβος πρόεδρος Μίλαν Μιλουτίνοβιτς αφήνει να εννοηθεί ότι η Ιουγκοσλαβία αποδέχεται τις προτάσεις των 8 για το Κωσυφοπαίδιο. Την ίδια ώρα, βόμβα στους κόλπους της Ατλαντικής Συμμαχίας αποτελούν τα σενάρια για χερσαία εισβολή στο Κωσυφοπαίδιο. Το ρήγμα στο ΝΑΤΟ βαθαίνει, αφού ο μόνος που επιμένει στον παραλογισμό είναι ο Βρετανός πρωθυπουργός Τόνι Μπλερ. Αντίθετα, η Γερμανία, η Ιταλία και η Γαλλία λένε όχι στις χερσαίες επιχειρήσεις, ενώ σε δίλημα βρίσκεται και ο Αμερικανός πρόεδρος, ο οποίος βλέπει ότι η δημοτικότητά του έχει πέσει κατά 7 μονάδες από την ημέρα της έναρξης του πολέμου. Σε θρίλερ μετατράπηκε η εκδρομή για 189 μαθητές, οι οποίοι ταξίδευαν με τουριστικό σκάφος για την Αίγινα. 60 μέτρα από την ακτή, το σκάφος προσάραξε σε ύφαλο και χρειάστηκε να στηθεί ολόκληρη επιχείρηση για τη διάσωση των μαθητών και την ασφάλεια.
that Operation Allied Force will continue. Διευθυντές των 8 προετοιμάζουν το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Με αγωνία αναμένει τη στάση του Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς. Ολοκληρώθηκαν πριν από λίγες ώρες στο Ελσίνκι οι συνομιλίες του απεσταλμένου του Κρεμλίνου Βίκτορ Τσερνομίρντιν με τον Αμερικανό αναπληρωτή Υπουργό Εξωτερικών Στρόουπ Τάλμποτ και τον Φινλανδό Πρόεδρο Μάρτι Αχτισάρι. Ο κύριος Αχτισάρι, αποχωρώντας από το κτίριο των διαβουλεύσεων, εξέφρασε την ικανοποίησή του για την πρόοδο των ειρηνευτικών συνομιλιών, τις οποίες χαρακτήρισε εξαιρετικά επικοδομητικές. Ο κύριος Τσερνομίρντιν μεταβαίνει στο Βελιγράδι, όπου θα μεταφέρει στο Ιουγκοσλάβο πρόεδρο Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς τα αποτελέσματα των διαβουλεύσεων του Ελσίνκι. Στη Γιουγκοσλαβική πρωτεύουσα θα βρίσκεται στραμμένο το βλέμμα της διεθνούς κοινότητας καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, αφού το Βελιγράδι διαστόματος του εκπροσώπου του Υπουργού Εξωτερικών διεμήνυσε πως είναι έτοιμο να αποδεχθεί ως βάση για διαπραγματεύσεις την πρόταση της ομάδας των 8. Each and every diplomatic initiative which is calling on NATO aggressors to halt the bombings and to stop the aggression against the sovereign nation of Yugoslavia is welcome. We are open for the diplomatic initiative. We consider that as an element of a diplomacy and as an element of a political process. In spite of some of our reservation to the various initiatives, and because some of those initiatives, like G8 statement, require some clarification and some concretization. Η πρόταση αυτή θα βρεθεί στο επίκεντρο των συνομιλιών που θα διεξαχθούν στη Βόνη μεταξύ των πολιτικών διευθυντών των 7 πλουσιετέρων χωρών και της Ρωσίας. Στη Σύνοδο θα συζητηθεί το σχέδιο ψηφίσματος που θα κατατεθεί στον ΟΗΕ. Αισιόδοξα είναι και τα μηνύματα που έρχονται από την Ουάσιγκτον, αφού σύμφωνα με το τηλεοπτικό δίκτυο NBC, οι Ηνωμένες Πολιτείες και ο ΟΗΕ επεξεργάζονται ειρηνευτικό σχέδιο για τον τερματισμό της κρίσης. Σύμφωνα μάλιστα με το τηλεοπτικό δίκτυο, η υπογραφή συμφωνίας είναι πλέον θέμα λίγων ημερών. Στο Ελσίνκι τώρα, την ελληνική πρόταση ανέπτυξε στον Αμερικανό αναπληρωτή Υπουργό Εξωτερικών Στρόουμπ Τάλμποτ, το Υπουργό Εξωτερικών Γιώργος Παπανδρέου, ο οποίος αυτή την ώρα συναντάται με τον πρόεδρο της Φιλανδίας Μάρτι Αχτισάρι. Να συνδεθούμε με την φιλανδική πρωτεύουσα, από όπου θα μας ενημερώσει η Μιρέλα Καλοστύπη. Μιρέλα, στο επίκεντρο των εξελίξεων. Δημήτρη, καλό μεσημέρι. Τρέχουν τόσο πολλοί εξελίξεις που πρέπει να πούμε ότι αυτή την ώρα που μιλάμε ο Υπουργός των Εξωτερικών, ο Γιώργος Παπανδρέου, βρίσκεται στο αεροπλάνο και επιστρέφει στην Αθήνα. Ολοκληρώθηκε η συνάντηση με τον Φινλανδό Πρόεδρο και πήγε πολύ καλά από ό,τι μας δήλωσε ο κ. Παπανδρέου βγαίνοντας από το Προεδρικό Μέγαρο και έκανε λόγο για μια κρίσιμη καμπή. Δεν μπορούμε να πούμε επισήμως, παρότι όλες οι πληροφορίες οι δημοσιογραφικές εγκλίνουν ότι έχει επιτευχθεί συμφωνία, αλλά φαίνεται ότι αν δεν έχει επιτευχθεί είμαστε πάρα πολύ κοντά σε αυτήν. Αυτό θα φανεί από το γεγονός ότι αύριο ξανασυναντιόνται στη Μόσχα ο κύριος Τάλμποτ, ο κύριος Τσερνομίρντιν, ο οποίος αυτή την ώρα πρέπει να έχει φτάσει στο Βελιγράδι, και ο Φιλανδός πρόεδρος, ο Μάρτι Αχτισάρι. Ο κύριος Τάλμποτ μόλις ολοκλήρωσε τις συνομιλίες εδώ στο Ελσίνκι με τους κύριο Τσερνομίρντιν και Αχτισάρι, ήρθε να ενημερώσει τον Γιώργο Παπανδρέου στο ξενοδοχείο που διέμενε ο Υπουργός των Εξωτερικών και είπε ότι η πρόταση, η κοινή πρόταση Αμερικανών και Ρώσων είναι μια πάρα πολύ σοβαρή προσπάθεια για τη λύση στο Ιουγκοσλαβικό. Είπε σε ερώτησή μας αν είναι αισιόδοξος ή απεσιόδοξος ο Στρόουπ Τάλμποτ, είπε όταν μιλάμε για τα Βαλκάνια δεν έχει σημασία να είμαστε αισιόδοξοι ή απεσιόδοξοι, αυτό που έχει σημασία είναι να είμαστε ρεαλιστές, και τόνισε ότι είναι πολύ σοβαρή η προσπάθεια των Τσερνομίρντιν και Αχτισάρι. Πρέπει να πούμε ότι εξέφρασε την ικανοποίησή του που η ελληνική πλευρά κινητοποιείται τόσο έντονα όλο αυτό τον καιρό για την εξέβρεση διπλωματικής λύσης, και είπε χαρακτηριστικά στις δηλώσεις του ότι η συζήτηση με τον Γιώργο Παπανδρέου ήταν σε βάθος για όλες τις πτυχές των συζητήσεων που διεξήχθησαν εδώ και ότι θα υπάρξει συνεργασία την επόμενη μέρα της κρίσης για την ανασυγκρότηση των Βαλκανίων. Μιρέλα, μας μεταφέρεις πολύ καλά νέα από το Ελσίνκι. Θα προσπαθήσω να εκμεύσω από σένα, μη έχοντας άλλη πηγή αυτή τη στιγμή, εάν πραγματικά συζήτησαν το θέμα των βομβαρδισμών. Ασφαλώς συζητήθηκε. Σε ποια φάση βρίσκονται? Δηλαδή,
Θα έχουμε πρώτα ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας και μετά κατάπαυση των βομβαρδισμών ή το αντίστροφο, ή υπάρχει κάποιο ενδιάμεσο σχέδιο? Το σημαντικό, Δημήτρη, είναι ότι όλες οι πλευρές πλέον μιλούν για το ζήτημα αυτό. Κατάπαυση δηλαδή του πυρός, κατάπαυση των βομβαρδισμών. Το εάν κάποιες πλευρές υποστηρίζουν να γίνει πριν από το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας, κάποιες άλλες πλευρές υποστηρίζουν να γίνει μετά το ψήφισμα ή ταυτοχρόνως, είναι μια, αυτό που λέμε, λεπτομέρεια στις πτυχές του προβλήματος. Σημαίνει όμως αλλαγή της φιλοσοφίας, αλλαγή του όλου κλίματος. Αλλαγή του κλίματος. Ναι. Του κλίματος ότι πρέπει να σταματήσει ο πόλεμος δεν είναι ακριβώς αυτό. Όταν όλοι συζητούν ότι πρέπει να βρεθεί η λύση, το εάν θα σταματήσουν τώρα ή αν θα σταματήσουν τις επόμενες μέρες εφόσον έχει πάει το ψήφισμα στο Συμβούλιο Ασφαλείας, είναι ένα ζήτημα που ακόμα περιμένουμε και εμείς να το δούμε και από τις αυριανές συνομιλίες στη Μόσχα. Δεν έχει γίνει δηλαδή μια επίσημη τοποθέτηση για το αν θα γίνει πριν ή μετά. Και από το Βελιγράδι ασφαλώς περιμένουμε τα νέα. Το ζητούμενο είναι η κατάπαυση των βομβαρδισμών και η συμφωνία στο υπό επεξεργασία αυτή την ώρα, σχέδιο λύσης που όπως φαίνεται βρίσκονται πολύ κοντά οι πλευρές. Δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ρωσία κατά κύριο λόγο. Αυτό που έχουμε να πούμε αυτή τη στιγμή είναι ότι τα μάτια είναι στραμμένα στο Βελιγράδι για να δούμε πώς θα αντιδράσει και η πλευρά του Μιλόσεβιτς σε όλες αυτές τις διπλωματικές προσπάθειες που πάρα πολλές πλευρές αναμειγνύονται για να την βρουν. Και το σημαντικό είναι ότι ακριβώς η διεθνής κοινότητα είναι αποφασισμένη να τη βρει τη διπλωματική λύση. Το είδαμε αυτό... κιόλα στα πρόσωπα των τριών μετά τη συζήτηση, όταν βγήκαν στον μπαλκόνι. Υπήρχε ένα μηδίαμα και μια ικανοποίηση. Ωραία. Άρα λοιπόν θα έχετε την ευκαιρία στα επόμενα δελτία να δείτε και με ακρίβεια τις δηλώσεις του κυρίου Τάλμποτ μετά τη συνάντησή του με τον Υπουργό των Εξωτερικών, τον κύριο Παπανδρέου. Έτσι. Και οτιδήποτε νεότερο μάθουμε κι εμείς από εδώ να συνδεθούμε για να σας το μεταδώσουμε. Μιρέλα, καλώς τύπου, σε ευχαριστούμε για τα καλά νέα.